Εδεσιμότατε Πατέρα Ευάγγελε, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού μας Συμβουλίου, κυρία Πρόεδρε της κοινότητάς μας και μέλη της κοινότητάς μας, κύριε Νικόλα και κύριε Γιάννη, αγαπητοί φίλοι του συλλόγου μας, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μας συγχωριανοί. Σήμερα 23 Ιουνίου, παραμονή του Αγιανιού, άλλος ένας κλείδωνας, άλλη μία φωταρίδα θα γίνει στην πλατεία του Μεγάλου Χωριού στον ποταμό, όπως γινόταν όλα αυτά τα χρόνια. Σήμερα κανονικά θα έπρεπε κάθε σοκάκι, κάθε δρόμος να γεμίζει με θειατέρια και νεαρούς, παλικάρια και κοπεγιάριδες. Σήμερα θα έπρεπε όλοι μαζί να κάνουμε πάλι τον κλείδωνα και τις αφωταρίδες. Γι' αυτό λέμε ότι το έργο που επιτελούν οι πολιτιστικοί σύλλογοι είναι πολύ μεγάλο. Ίσως είναι δύσκολο, αλλά είναι όμορφο και πρέπει να κάνουν έργο οι σύλλογοι. Πρέπει να διατηρούμε τα έθιμά μας. Το λέμε, ίσως γινόμαστε γραφικοί, αλλά πρέπει να το λέμε συνέχεια. Έχουμε υποχρέωση να τη διατηρούμε τα ήθη και τα έθιμα αυτά ακριβώς που παραλάβαμε. Σήμερα όμως για να γίνει αυτή εδώ η εκδήλωση χρειάστηκε κόπος. Δούλεψαν άνθρωποι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να εκφράσω από καρδιάς στο Δημοτικό Σύμβουλο του χωριού μας, στο φίλο Κώστα Κανελάκη. Η σημερινή εκδήλωση οφείλει πολλά στον Κώστα που ξέρω μόνο εγώ και εκείνος. Εξάλλου δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Κώστας είναι παιδί αυτού εδώ του συλλόγου. Το 2003 όταν ξεκινήσαμε το σύλλογο, ο Κώστας ήταν από τα πρωταρχικά του στελέχη. Κώστα, ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους αντιδημάρχους μας. Τον κύριο Γιάννη Μάινα, ο οποίος με εντυπωσίασε. Πήρε το πρωί και μου λέει, τι θέλετε να κάνω εγώ για το μεγάλο χωριό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον άλλον αντιδημαρχό μας, τον Γιάννη το Ρούσο, τον Τζούρο το Λευτέρη και στο παλικάρι που είναι εδώ στο χωριό μας και βοηθάει πολύ, ο αντιδήμαρχος, ο Λιβαδάρος ο Αντρέας, ο οποίος μου είπε ότι θα έρθει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ πρέπει να πούμε στον κύριο Λεωνίδα και στο Γαλάζιο Αιγαίο, ο οποίος όπως σε κάθε μας εκδήλωση έτσι και τώρα μας προσέφερε τα υλικά για να φτιάξουμε τα φασολάκια που θα φάμε σε λίγο. Από τα φασολάκια μέχρι το αλάτι τα προσέφερε ώρα ο κύριος Λεωνίδας, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Ηλία τον Καραμολέγκο, ο οποίος μας προσέφερε το ποσό των 100 ευρώ σήμερα εις μνήμη του πατέρα του Παρασκευά του Καραμολέγκου. Το φούρνο του χωριού μας και το δικό μας το παιδί. Το λιβαδάρο τον Πέτρο, που είναι ο Πέτρος μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Πέτρο, ποτέ δεν έχει πάρει 1 ευρώ. Στα εινοποιεία του νησιού μας, στην Κωνσταντίνα τη Χατζηδάκη, την οποία τη βλέπω και την ευχαριστώ θερμά. Στον Αρτέμι τον Καραμολέγκο, ο οποίος μας σε κάθε εκδήλωση μας προσφέρει. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Πέτρο και στη Βάνη Νομικού. Μας προσέφεραν το Μπελτέ. Πάντα το Μεγαλοχώρι είχε στενές σχέσεις με την οικογένεια Νομικού. Καθώς το Μεγαλοχώρι έβγαζε πάρα πολύ ωραίες ντοματούλες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους μάγειρες. Πού είναι οι μάγειρες μας? Ο Βαγγέλης ο Καραμολέγκος ο Γιαμαρέλος και ο δικός μας επίσης έγινε δικός μας, ο Στέλιος ο Κατσίπης. Μαγείρεψαν κάτι φασολάκια όνειρο. Όπως επίσης και στο Φώτη, τον Ψάχο, ο οποίος θα έρθει σε λίγο και θα βοηθήσει, παιδιά. Ο Ηλίας ο Καραμολέγκος σήμερα μας έκανε μια πολύ καλή δουλειά. Μας μετέφερε τις καρέκλες από το Δάφος. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Ηλία και γι' αυτό. Όπως επίσης τα 2 παιδιά του άλλου συλλόγου, αλλά και δική μας, το δικό μας σύλλογο. Ο
ο Ιωσήφ ο Πέρος, ο αγαπημένος μου, και ο Σπύρος ο Πουρνάρας, το δικό μου το παιδί. Μεγάλη βοήθεια από τα δύο παιδιά αυτά. Σήμερα, αγαπητοί φίλοι μας, επειδή κάπως και εμείς θα πρέπει να έχουμε κάποια έσοδα, θα κληρώσουμε δύο ωραιότατα δώρα. Το ένα είναι μία εικόνα, την οποία μας την προσέφερε ο αντιπρόεδρος της κοινότητάς μας, ο Νικόλας ο Αρβανίτης, την έφερε από την Αθήνα, είναι εύθραστη μόνο και μόνο για το σύλλογό μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, Νικόλα. Όπως επίσης και ένα κάντρο, ένα πίνακα, μας τον προσέφερε ο καλλιτέχνης μας, ο Μιχάλης ο Καραμολέγκος. Να ευχαριστήσουμε θερμά το κατάστημα Όλιο, γιατί μας έδωσε ρεύμα, αλλά και όλα τα μαγαζιά της πλατείας είναι κοντά στο σύλλογο. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω προσωπικά, ίσως γίνομαι κουραστική, αλλά έτσι το νιώθω και έτσι πρέπει να το κάνω. Να ευχαριστήσω το διοικητικό μας συμβούλιο και θέλω χειροκρότημα, την Αργυρούλα την Παπανδρεοπούλου, την αντιπρόεδρό μας, τη Σιαμαία αδερφή μου, τον ταμεία μας, τον Αντώνη, τον Αρβανίτη, τη γραμματέα μας, την Παντελέα, την Καραμολέγκου και το μέλος μας, τον Πέτρο, τον Λιβαδάρο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Γιώργο και στην Κατερίνα Αρβανίτη, στη Σιγάλα την Βαγγελία, στη Ρασίτα την Αρβανίτη, την Ειρήνη την Νομικού, την Ειρήνη την Αρβανίτου, το Ρινάκι μας, το Γιάννη και την Ειρήνη Βάιλα. Ο Βάιλας είναι στο τοπικό, αλλά είναι και μέλος του συλλόγου μας. Την Αναστασία την Πέρου, την Ελένη την Κατσίκη, το νέο μας μέλος. Τα μικρά μας τα παιδάκια, την Εβούλα, το Φάνη, το Μάριο και την Νικόλ. Πού είναι η Νικόλ? Και την Αργυρούλα της Αλιβέρου, τη συγχωριανή μας από την Νία, την οποία δεν τη βλέπω και στεναχωριέμαι. Άφησα τελευταίους να ευχαριστήσω τα παιδιά με τα όργανα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Γιώργο το Σιγάλα, στον Αντώνη το Ξαγοράρη, τα οποία μας σε κάθε εκδήλωση είναι εδώ. Μας πάνε σε άλλους ουρανούς, σε άλλη γη και σε άλλα μέρη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς στο Λάμπρο το Γαλαίο, το συγχωριανό μας, το δικό μας το παιδί, το οποίο σήμερα παίζει αφιλοκερδός για το σύλλογό μας. Λάμπρο μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς. Και άφησα τελευταίο τον Ανάργυρο, τον Αρβανίτη, το γιο του Αντώνη μας. Σε κάθε μας εκδήλωση ο Αργύρης παίζει αφιλοκερδός πάντα για το σύλλογο. Του είπα προχθές κάτι και θα το πω και τώρα. Ίσως ο Αργύρης δεν του αρέσει, ίσως με μαλώσει μετά, εγώ όμως έτσι το αισθάνομαι και θα το πω. Του είπα κατά λέξη, Αργύρη μου, μπορεί άλλοι σαφώς μεγαλύτεροι από σένα, άλλοι μάστορες στο βιολί, σαφώς την τεχνική του βιολιού να την ξέρουν ίσως καλύτερα από σένα. Το παραδοσιακό το βιολί όμως είσαι μόνο εσύ, Αργύρη. Και χαίρομαι γιατί αυτό το κληρονόμησες από τον πατέρα σου, τον Αντώνη μας, και έτσι να συνεχίσετε. Ακριβώς όπως μάθατε. Παραδοσιακό βιολί. Ταπεινό βιολί, όπως έλεγε ο παππούς. Έτσι. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Είναι σίγουρο ότι ο Αργύρης και η παρέα του, με τις ανεπανάληπτες δοξαριές τους, θα μας πάνε σήμερα σε άλλη γη και σε άλλα μέρη. Ευχαριστούμε όμως και εσάς που είσαστε σήμερα εδώ, μας τιμάτε με την παρουσία σας, μας δίνετε δύναμη και κοράγιο να μπορούμε να συνεχίσουμε. Η δική σας παρουσία εδώ είναι η αμοιβή δική μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θα παρακαλούσα τον δεσιμότατο ένα σύντομο χαιρετισμό. Πολύ σύντομο. Όχι. Όπως θέλετε. Ένα σύντομο χαιρετισμό από την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου,
την αγαπημένη μας κυρία Γεωργία Νομικού. Χρόνια πολλά, να είστε όλοι καλά, όσοι βοηθήσατε, όσοι προσφέρατε, να έχουμε όλοι τη χάρη του Αγιάννη. Τέτοιες εποχές δύσκολες που ζει η ανθρωπότητα γύρω-γύρω και τα βλέπουμε καθημερινά. Είναι όμορφο να μαζεύεστε, είναι όμορφο να τηρείτε την παράδοση και να ελπίσουμε ότι όλα θα είναι καλά. Και του χρόνου να έχετε την υγεία σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να παρακαλέσω τον κύριο Κανελάκη ένα σύντομο χαιρετισμό. Εντάξει. Έχετε τις ευχές και την αγάπη του κυρίου Κανελάκη. Να καλέσω τον πρόεδρο της κοινότητάς μας για ένα σύντομο χαιρετισμό. Χρόνια πολλά σε όλους. Να περάσετε πολύ ωραία αυτή τη βραδιά, γιατί μας αξίζει εδώ στο Μεγαλοχώρι, γιατί τηρούμε τα έτοιμά μας και είναι πολύ ευχάριστο αυτό για το χωριό μας. Σας ευχαριστώ και καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε, ευχαριστούμε. Ήθιστε, εξάλλου ακόμη δεν μπορούμε να ανάψουμε φωτιά, πρέπει να σκοτεινιάσει λίγο. Ήθιστε σε κάθε εκδήλωση του συλλόγου μας να τιμούμε ένα πρόσωπο. Ένα πρόσωπο που έχει προσφέρει, ένα πρόσωπο που έχει προσφέρει γενικά, αλλά και στο σύλλογό μας. Ομόφωνη απόφαση του συλλόγου μας ήταν να τιμήσουμε ένα πρόσωπο που νομίζουμε ότι το αξίζει πραγματικά, γιατί έχει προσφέρει και στο σύλλογο, και στο αμπέλι, και στο κρασί. Μιλώ για τον Γιώργο τον Καβαλά, τον Ινοποιό, τον αγρότη, τον φίλο, τον ξάδερφο. Γιώργο μου, από καρδιάς να σε ευχαριστήσουμε γιατί έχεις κάνει στο σύλλογο. Έχεις προσφέρει σε κάθε μας εκδήλωση το κρασί σου πρωτοστατή. Αλλά και όχι μόνο. Έχεις προσφέρει πολλά στο αμπέλι και στο κρασί. Θυμάμαι από πολύ παλιά που συζητούσαμε, προσπάθησες με κάθε τρόπο, με κάθε δύναμη της ψυχής σου, να αναδείξεις τις σαντορινιές ποικιλίες. Για να μην πω είσαι ο μοναδικός, να πω ότι είσαι ένας από αυτούς. Αλλά και όχι μόνο. Όχι μόνο στο αμπέλι, αλλά και στο κρασί. Βέβαια, γονίδια πολλά, είχες από τον αγαπημένο σου πατέρα, τον αγαπημένο μου θείο, τον αγαπημένο μας Σιγοριανό, τον καλό χριστιανό, τον καλό σύζυγο και πατέρα, τον καλό Ινοποιό, τον πατέρα σου τον Βάγγελο τον Καβαλά. Έτσι τον είχαμε συνηθίσει, τον Βαγγελάκη. Πήρες τα χνάρια του και ευτυχώς τα πήρες όλα. Σήμερα λοιπόν στο πρόσωπο το δικό σου Γιώργο μου τιμούμε όχι μόνο εσένα, όχι μόνο όλους τους αμπελουργούς του χωριού μας και όχι μόνο, αλλά τιμούμε και τον πατέρα σου. Νομίζω ότι αυτό είναι μια τιμή για σένα. Συνεχίζεις ακριβώς του πατέρα σου τα χνάρια και με μεγάλη μας ευχαρίστηση βλέπουμε ότι τα χνάρια αυτά θα τα συνεχίσει και το καλό στο παιδί ο Βαγγέλης. Αυτό είναι ευχαρίστηση, αυτό είναι ελπίδα. Έτσι. Ευχαριστούμε από καρδιάς. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια και για την τιμή που μου κάνει το χωριό ο Σύλλογος. Για όσους δεν γνωρίζουν, πρέπει να σας πω ότι είμαστε η πιο παλαιά οικογένεια που ασχολείται με το κρασί πάνω στο νησί. Αυτό το έχει βρει ο φίλτατος Ιωσήφ Πέρος, από τα ενοπία που υπάρχουν ήδη πάνω στο νησί μας εν λειτουργία το παλαιότερο. Έχουμε την τιμή σε αυτό εδώ το χωριό, αυτό το μικρό εινοποιείο, να έχει φέρει 3 φορές να έχει βραβευτεί το κρασί του σαν καλύτερο λευκό ελληνικό κρασί στο εξωτερικό, να έχει βραβευτεί το Βινσάντο στην Ιαπωνία σαν καλύτερο γλυκό στον κόσμο και πριν ένα μήνα πάλι από τα κρασιά μας στο Ενάλια βραβεύτηκε σαν καλύτερο λευκό ελληνικό κρασί. Νομίζω ότι ένα τόσο μικρό εινοποιείο μεσά σε τόσες χιλιάδες κρασιά, τι καλύτερο να φέρει σε αυτό το χωριό. Αυτό που θέλουμε εμείς τώρα
στα δύσκολα χρόνια που έχουν έρθει στο νησί, στον Απελλώνα και δυστυχώς αν πάει έτσι με υπολογισμούς έχει μία 15ετία ζωής ακόμα, εάν δεν λάβουν μέτρα κάποιοι, δυστυχώς ακριβώς. Υποστηρίχτε τα Σαντορινιά Εινοπία. Μόνο αυτό. Ευχαριστώ πολύ και πάλι. Εμείς θα προσφέρουμε μία εικόνα στον Γιώργο. Νομίζω ότι είναι Ευαγγελισμό. Ο Άης Γιώργος. Είπαμε ή Ευαγγελισμό για το παιδί και τον πατέρα σου ή Άη Γιώργο. Αλλά εμείς ετοιμάσαμε και κάτι άλλο, Γιώργο, για σένα. Προσπαθήσαμε να σου δώσουμε τα λουλούδια που θέλουμε να σου δώσουμε την Αφροδέσμη, αλλά να στη βάλουμε πάνω σε κλαδί αμπελιάς. Αυτό θα στο προσφέρουμε εμείς, αλλά μέσα σου έχουμε γράψει και κάτι λογάκια. Είναι ο λόγος που σε βραβεύουμε. Σε βραβεύουμε, σε τιμούμε για την προσφορά σου στην ανάδειξη των γηγενών ποικιλιών του σταφυλιού, για την προσφορά σου εν γέννη στο αμπέλι και το κρασί και για την προσφορά σου στο Πολιτιστικό Σύλλογο Μεγαλοχωρίου το Μετόκι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από εμάς. Να σε έχει ο Θεός καλά και να συνεχίσεις όπως είσαι, Γιώργο. Να είμαστε καλά. Να είμαστε καλά. Συνεχίζουμε. Ο Πέτρος ο Λιβαδάρος, το μέλος μας, έχει πει το εξής, ότι σε κάθε μας εκδήλωση θα πρέπει να μεταφέρουμε ένα μήνυμα. Σήμερα λοιπόν το μήνυμα ποιο είναι? Να σας πούμε ποιο είναι το μήνυμα το σημερινό. Οι γυναίκες, οι κοπέλες να αφήσουν επιτέλους λίγο το κινητό, το Facebook, τα delivery και να πούν λίγο στην κουζίνα. Να πούν λίγο στην κουζίνα αυτοί οι καημένοι άντρες να φάνε λίγο φαγάκι σπιτικό. Πρόεδρε, λίγο φαγάκι. Εμείς λοιπόν σήμερα θα δώσουμε το παράδειγμα. Εμείς θα μαγειρέψουμε εδώ. Σήμερα θα δείξουμε πώς σημώνουμε τους ψευτοκεφτέδες. Θα τους κάνουμε τους ψευτοκεφτέδες, θα τους δείτε τους ψευτοκεφτέδες. Έτσι. Λοιπόν, για να δω τα κορίτσια μας. Λοιπόν, ο ψευτοκεφτές ο Σαντορινιός, ο Σαντορινιός ο ψευτοκεφτές, για να μαθαίνουν οι κοπέλες, θέλει πολύ λίγα, πολύ απλά υλικά. Καταρχήν θέλει ντομάτα Σαντορινιά, ντοματάκι δικό μας, Σαντορινιό, έτσι, δικό μας ντοματάκι πόλικο, ψιλοκομμένο, ψιλοκομμένο. Τα κορίτσια όπως βλέπετε εδώ ψιλοκόβουν το ντοματάκι, εντάξει, ψιλοκόβουν το ντοματάκι και τρίβουν το κρεμμύδι. 3 υλικά θέλει ο κεφτές. Ντοματάκι, κρεμμύδι να είναι στριφτό, τρίβουμε, τριφτό και πόλικο βασιλικό. Αλάτι, πιπέρι και αλεύρι. Αλεύρι κοινό, τίποτα άλλο. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ οι κοπέλες φτιάχνουνε, κόβουνε το ντοματάκι, τρίβουνε το κρεμμύδι και ψιλοκόβουνε το βασιλικό. Εντάξει, ωραία, καλά πάμε, μπράβο. Λοιπόν, εντάξει, μια χαρά. Ναι. Λοιπόν, αλάτι και πιπέρι. Ναι, και πολύ λίγο αλάτι. Πάρτε αυτά κορίτσια από εδώ. Πολύ λίγο νερό, πολύ λίγο, εντάξει. Ωραία, καλά είναι κορίτσια. Ωραία. Όποια κοπέλα θέλει, ας έρθει εδώ να δει. Ας έρθει εδώ να δει όποιο κορίτσι θέλει. Λοιπόν, βάζουμε και αλεύρι κοινό. Πιάσε το...
Ας έρθουν οι κοπέλες εδώ να δούνε. Λέω μου λίγο ακόμα. Αλεύρι ακόμη. Γιώργο. Α, μπράβο, ελάτε οι κοπέλες να δείτε. Ελάτε τα κορίτσια να δείτε. Μαντ. Παντελέα, ρε, κάντε με λίγο, Παντελέα. Και αλεύρι, τίποτα άλλο. Και αλεύρι. Βάλαμε με σαλαδάκι. Φουλ το μάτι. Ωραία. Φυσάει λίγο. Φυσάει, αλλά εμείς θα τους κάνουμε τους ευτοκευτέδες. Όχι, ωραία. Ναι. Λίγο αλευράκι. Λίγο αλευράκι ακόμη. Νιώθετε το βασιλικό. Εντάξει. Ωραία. Ωραία. Η παλιά συνταγή δεν ήθελε ούτε δυόσμο ούτε μαϊντανό. Ήθελε μόνο βασιλικό. Η ντομάτα θέλει μόνο βασιλικό. Μπορούμε να κάνουμε και να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Απλά δεν θα είναι μετά Σαντορινιός και φταίς. Εντάξει κορίτσια. Ωραία. Λοιπόν, για να βάλουμε μέσα. Ένας θα το κρατάει από εκεί. Ωραία. Λοιπόν, δώστε μου κατριά εδώ. Όση ώρα οι κοπέλες τηγανίζουνε. Λοιπόν, ο Αντώνης εδώ μας έφερε δώρα. Επειδή είμαστε γενναιόδοροι θα ξεκινήσουμε από δώρα. Λοιπόν, να μας πει κάποιος, και θα έρθει να πάρει το δώρο του, 5 ποικιλίες σταφυλιών. 5. Όχι από εκεί, όποιος θέλει θα το πει εδώ. 5 ποικιλίες σταφυλιών και του δώσαμε το δώρο αυτό. 5 ποικιλίες σταφυλιών. Παιδιά, δεν ξέρει κανένας ποικιλίες σταφυλιών. 5 ποικιλίες σταφυλιών. 5 ποικιλίες σταφυλιών. Άμα δεν μας το πείτε, ελάτε εδώ να μας το πείτε. Ελάτε. 5. Φυσικά. Ασύρτη, Κοθήρια, Ιδάνη, Μαντιλαριά και Μαυροτράγανο. Μπράβο κοπέλα μου, μπράβο. Αυτό είναι δικό σου. Άνοιξέ το όμως εδώ να το δείξουμε. Άνοιξέ το. Κατσούνι Σαντορινιό. Χαλάλης είναι δικό σου, μπράβο. Έχει κι άλλα, όχι μόνο ένα, έχει κι άλλα. Εντάξει, ωραίο. Πάμε να πούμε μια λέξη μεγαλοχωριανή, τουλάχιστον εγώ την ξέρω. Τι είναι το ραβαΐσι. Ραβαΐσι. Έτσι λίγο να μην ξεχνάμε και το πιολαγιάρα μας. Ραβαΐσι, τι είναι το ραβαΐσι. Θα δώσουμε αυτό το δώρο, ποιος μας το πει. Τι είναι το ραβαΐσι. Πες το. Όχι. Τι είναι το ραβαΐσι ρε παιδιά. Έλα Παναγιώτη μου. Έλα. Ρε παιδιά το ραβαΐσι. Όποιος ξέρει θα το πει εδώ, όχι εκεί. Εδώ θα πει, εδώ, όποιος το ξέρει εδώ. Από κάτω το ξέρουνε 50. Έλα. Εδώ, εγώ ξέρω από τους γονείς μου ότι είναι πολύ φασαρία το γλέντι εκείνο. Μπράβο. Δικό σου, όποιος προλάβει. Εδώ. Εδώ άνοιξε το δώρο σου. Άνοιξε το δώρο σου. Άνοιξε το μπροστά να το δούμε όλοι. Μία τσάντα Σαντορινιά ντοματάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι να έχετε υγεία και του χρόνου να κάνετε τέτοια παραδοσιακά
Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, οι κεφτέρες σκοτεύουνε. Δεν τις γυρίσατε ακόμα. Ακόμη κάτι. Έχουμε άλλο ένα δώρο. Λοιπόν, για να μας πει κάποιος ή κάποια, είναι εύκολη ερώτηση βρε παιδιά, και αυτό το κάνουμε μέχρι να γίνουν οι κεφτέδες. Να μας πείτε, αύριο είναι η γιορτή του Αγιανιού. Αύριο είναι το γενέθλιο. Για πείτε μας άλλες δύο γιορτές του Αγιανιού. Άλλες δύο. Εύκολη ερώτηση. Εύκολη ερώτηση. Άλλες δύο γιορτές του Αγιανιού. Όποιος έρθει πρώτος. Καλησπέρα. Είναι πολλά. Είναι το γενέθλιο που είναι 6 Ιανουαρίου. 7. Καλά τα είπε Σπυριδούλα, οπότε θα της δώσουμε το δώρο της. Άνοιξε Σπυριδούλα το δώρο σου. Άνοιξε το. Είναι μελιτζάνες, λευκές σαντορίνες και θα κάνω μουσακά. Σαντορινιές μελιτζάνες. Οκ. Να σε καλά. Για φέρτε μου το ψωμί. Λοιπόν, εμείς δώσαμε τα δώρα μας. Για να δούμε τώρα και εσάς. Θα κληρώσουμε ένα πολύ ωραίο ψωμί. Στη δημοκρασία το βγάλουμε. Δείξτε το Αντώνη μου. Το έκανε η πατελέα μας. Είναι με ζαφορά, σαφράν. Για να δούμε τώρα και εσάς. Συνδράμετε λίγο το σύλλογο. Να ξεκινήσουμε από 20 ευρώ. Ποιος τη θέλει την όμορφη την ψωμούκλα? Ποιος θα μας δώσει 20 ευρώ να την πάρει ή ποιος δίνει περισσότερα? Για να δούμε. Δεν ακούω. Τι είπε η κοπέλα? 20. Άλλος που να δίνει περισσότερα από 20. Ποιος δίνει περισσότερα από 20 για το ψωμί? Εσείς? 25. Δεν θα χάσετε. Θα φάτε ωραίο ψωμί. Ποιος άλλος? Μία κυρία 30. 30 άλλος. Το Ρινάκι μας τι λέει? Δεν ακούω. 40. 30. 50. Καλά πάμε Παντελέα. Βγάλε με σήμερα το. 50 η κοπέλα. Άλλος. 50. 50. 60 η κοπέλα. 60. 70. 70. 70 η κοπέλα από εκεί. 70. 1, 2, 3. 80. 80. 80 η κοπέλα. 90. 100. 100. Αυτό είναι ένα ψωμί. 100 ευρώ. 100. Μη στεναχωριέστε, έχουμε κι άλλο. 100. Η κοπέλα, δικό της. Έχουμε κι άλλο για σας, μη στεναχωριέστε. 100. Δικό σας. Η κοπέλα. Ένα κορίτσι εδώ από εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Η κούλα. Ποια κούλα είναι? Έβλεπα. Λοιπόν, οι κεφτέρες πώς πάνε? Όχι, τους αφήσουμε. Εντάξει. Είχαμε μια ατυχία εδώ με τους κεφτέρες, δεν τηγανίζονται. Γιατί το καζάκι δεν είναι καλό? Φυσάει. Κρίμα, θα τους βάζαμε στη δημοπρασία κι αυτούς. Κώστα την πατήσαμε τώρα. Ποιος? Η Εμιλία της Ελένης ήταν. Εμιλία μου, ευχαριστούμε. Εμιλία μου, να σε καλά κοπέλα μου, ευχαριστούμε πολύ. Μπορούμε να τους δώσουμε? Δεν γίνανε. Παντελέα, βγάλαμε τα λεφτά μας από την ψωμούκλα σου. Δεν πειράζει, του χρόνου και φταίδες.
Λοιπόν, οπότε σταματάμε όλα από πίσω, όλα πίσω. Όχι, το κλείδωνα τώρα. Πάμε να κάνουμε το κλείδωνα, να ξεκινήσουμε. Κορίτσια, όλα από πίσω, όλα. Σβήστε τα όλα. Ας κάτσει μία από εκεί, ας κάτσει μία. Δεν είναι ώρα, θα σου πω. Ελάτε, μία κοπέλα να κάτσει για τους σκεφτέδες και ελάτε όλοι εδώ. Αντώνη, ο Αργύρης, πού είναι ο Αργύρης? Θα παίξω με τους ματινάδες. Λοιπόν, ξεκινάμε τη γιορτή μας, πάμε πρώτα το κλείδωνα. Πάμε το κλείδωνα. Τα κορίτσια παλιά δεν ήταν όπως σήμερα στο Facebook και στο ίντερνετ. Τα κορίτσια από μικρά είχαν ένα και μόνο σκοπό. Να παντρευτούν, να γίνουν καλές νοικοκυρές και να προσέχουν τα παιδιά τους, να μαγειρεύουν και να είναι στο σπίτι τους. Από μικρές λοιπόν ήθελαν να δουν ποιος θα είναι ο μέλλοντας σύζυγος. Ο κλείδωνας αυτό ακριβώς τους έλεγε. Τι θα είναι ο μέλλον σύζυγος που θα πάρουν. Αυτό κάνουμε και εμείς σήμερα. Κάνουμε το κλείδωνα. Εφέτος κάνουμε την παραλλαγή με το αυγό. Τι σημαίνει αυτό? Μέσα σε ένα ποτήρι από χθες τα κορίτσια έχουν βάλει το ασπράδι του αυγού. Βρε παιδιά, μυρίσαν οι κεφτέδες, νιώθετε? Νιώθετε? Πρόεδρε, μυρίσαν τους κεφτέδες. Λοιπόν, μέσα το αυγό, το ασπράδι, δείχνει διάφορα σχήματα. Τα κορίτσια λοιπόν με τη φαντασία τους έβλεπαν το επάγγελμα του μελλοντικού συζύγου. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά με τις ματινάδες.
Ωραία. Η κυρία Τατιάνα, παρακαλώ να έρθει εδώ να της πούμε το ριζικό της. Η κυρία Τάτη. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το κλείδωνα. Ελάτε, κορίτσια. Θα το κρατούν όλες μαζί αυτό. Ναι. Κατερίνα. Όχι, φέρτα. Πάρτε τα μικρόφωνα. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, όπως σας είπαμε, δεν είναι ώρα για τη φωτιά, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, τα κορίτσια έχουν βάλει από χθες το βράδυ μέσα στο ποτήρι μόνο το ασπράδι του αυγού. Λοιπόν, το ασπράδι έχει κάνει διάφορα σχήματα και από τα σχήματα θα καταλάβουμε το επάγγελμα του μελλοντικού συζύγου. Πάμε. Το φλουρί πρώτο. Έλα, φλουρί μου. Τι βλέπεις πράγματα εδώ? Μια καρδιά ανθρώπινη. Καρδιά. Βρε, εγώ βλέπω ένα κοφίνι. Ένα καλάθι. Αντώνη, δεν το βλέπεις, Αντώνη? Κοφινά θα πάρει. Κοφινά θα πάρει το θιατέρ. Άσχημα είναι. Ωραίος, κοφινά θα πάρεις. Για έλα εσύ, Θολοίνη μου. Εσύ θωρείς πράγμα, βλέπεις πράγμα. Εγώ βλέπω θάλασσα με βάρκα. Κατερίνα, το βλέπεις? Ναι, το βλέπετε? Ναι. Θάλασσα με ιστιοφόρο, μπράβο. Ιστιοφόρο, ναι. Τώρα καπετάνιο θα πάρει. Θες καπετάνιο? Καλός είναι. Και ψαράς κάτι. Πάντως καλός είναι. Μπράβο. Αυτός είναι. Για έλα, Τατιάνα μου. Χωρίς πράγμα. Μάλλον στο ράφι. Όχι, μωρέ, εγώ βλέπω. Ξύλα πολλά. Εγώ βλέπω μέσα ένα γαδούρι. Που σημαίνει ότι θα πάρει... Όχι. Γαδουρολάτι. Άσχημος είναι ο γαδουρολάτης. Καλός, ωραίος. Επάγγελμα της εποχής, καλό. Γαδουρολάτης. Δικό σου. Καλός, γαδουρολάτης. Λοιπόν, ποιο είναι? Το σαπιό. Πού το σαπιό? Το σαπιό. Καρτούτι είναι μεγάλο κοπέλα, ήταν τη φέρα. Μόνο για το ράφι ήταν. Για γεροντοκόρη πήγαινε καημένη και θέλει να δει κι αυτή. Βλέπεις πράγμα σαπιό? Είτε. Γανόνι. Καλαϊτζής. Τι είναι ο καλαϊτζής, παιδιά? Γανοτσής. Γανοτσής. Κολλάει πουλίτια. Τελικά δεν θα μείνει στο ράφι το σαπιό. Μπράβο. Κορίτσια, είσαστε ευχαριστημένες? Εντάξει. Και του χρόνου να είστε καλά. Να το ξανακάμουμε τον κλείδωνα. Έχουμε κι άλλη. Έχουμε άλλη μια. Μόνο θα την ξεχάσαμε τώρα. Το ρουλιό. Βλέπετε πράγμα, Κατερίνα, για πες μου, βλέπεις πράγμα? Κάτι βλέπω. Τι βλέπεις, Κατερίνα? Θάλασσα βλέπω. Κύματα βλέπω. Ένα καπέλο βλέπω. Αυτός είναι καπετάνιος, παιδιά. Βλέπω τα πηλίκια, βλέπω εδώ. Καπετάνιος είναι. Προς τη χάρη σου. Αυτό ταξιδευτεί. Μπράβο, καπετάνιος εσύ. Και του χρόνου, κορίτσια, να είστε καλά. Μικρές και μεγάλες, να ξανακάνουμε το κλείδωνα, να μάθετε τα μελούμενά σας. Τώρα εμείς οι άλλες οι γεροντοκόρες δεν πειράζει, καλή ψυχή να έχουμε. Λοιπόν, να τελειώσω με το κλείδωνα το πρώτο μέρος για να πάμε στη φωτιά. Πάμε να πούμε 3 ματινάδες. 3. Έλα, Βαγγέλη, κοντά, Αργύρι, έλα.
3 ματινάδες να κλείσουμε το Κλείδωνα για να πάμε για την Αφοταρίδα. Ό,τι θέλει ο Αντώνης. Παιδιά, οι κεφτέδες μυρίζουν καταπληκτικά. Αχ, πολύ ωραίοι. Πάμε, Αντώνη. την Αφοταρίδα, θα ανάψουμε φωτιά, δεν ανάβησια. Προτού ανάψουμε όμως τη φωτιά, το κοριτσάκι μας εδώ θα μας πει γιατί ανάβουμε τη φωτιά σήμερα. Γιατί σήμερα πρέπει να ανάβουμε φωτιά. Πρέπει να μάθουμε γιατί ανάβουμε τη φωτιά. Έλα κοριτσάκι. Όπως γνωρίζετε, οι γονείς του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, ο Ζαχαρίας και η Ελισάβετ, γέννησαν τον Άγιο Ιωάννη σε μεγάλη ηλικία. Ο Άγιος Ιωάννης γεννήθηκε με παράδοξο τρόπο. Ο Ζαχαρίας που ήταν ιερέας βρισκόταν στο ναό και ιερουργούσε. Άγγελος Κυρίου παρουσιάστηκε και του είπε ότι Ο Ζαχαρίας δεν πίστεψε τα λόγια του Αγγέλου και ρώτησε «Μα πώς είναι δυνατόν αφού είναι μεγάλος ηλικία». Επειδή δεν πίστεψε τα λόγια του Αγγέλου, η τιμωρία του ήταν να χάσει τη λαλιά του μέχρι την ώρα της γέννησης. Πράγματι, ο Ζαχαρίας δεν μπορούσε να μιλήσει μέχρι που η Ελισάβετ γέννησε.
Και εκείνος μη μπορώντας να αναγγείλει το χαρμόσυνο γεγονός και προκειμένου να το μάθει ο κόσμος, άναψε φωτιά. Είδε ο κόσμος τη φωτιά, έτρεξε και είδε το μωρό με την Ελισάβετ. Ο Ζαχαρίας ζήτησε μια πλάκα επειδή δεν μπορούσε να μιλήσει για να γράψει το όνομα του παιδιού, καθώς όλοι οι συγγενείς έλεγαν ότι πρέπει να ονομαστεί Ζαχαρίας όπως ο πατέρας του και έγραψε την πινακίδα Ιωάννης. Αμέσως η γλώσσα του λύθηκε. Εμείς δίπλα προς ανάμεση αυτού του γεγονότος ανάβουμε φωτιές προς την τιμή του Αγίου. Μάθατε λοιπόν γιατί ανάβουμε φωτιά. Ο Άης Γιάννης δεν πίστεψε τον άγγελο Κυρίου που του είπε ότι θα γεννήσει η Ελισάβετ και η τιμωρία του ήταν να γίνει άλαλος, χωρίς ζαλιά. Μόλις λοιπόν γέννησε η Ελισάβετ, για να μάθει ο κόσμος, επειδή δεν μπορούσε να μιλήσει, άναψε φωτιά να τον δει ο κόσμος και να πάει να ευχηθεί στο μωρό. Αυτός είναι ο λόγος που ανάβουμε φωτιά. Λοιπόν, ανάβουμε και εμείς τώρα να έρθουν τα κορίτσια μας να χορέψουν με τα παλικάρια μας. Ο Αργύρης μας θα μας βάλει ένα πολύ ωραίο το πολίτικο. Οι κεφτέδες όμως μυρίζουνε, παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Έλα το παιδάκι. Πάμε πίσω λίγο, παιδάκια, σε λίγο. Τώρα παιδιά, τώρα.
σηκώσουμε σήμερα τους Κεφτέδες, δεν θα φύγουμε από εδώ. Λοιπόν, οι Κεφτέδες είναι ωραιότατοι. Νίκο, από πόσο να ξεκινήσουμε, ό,τι μου πεις. Νίκο Γιαννακόπουλε, φίλε, από πόσο να ξεκινήσουμε. Από 20, ό,τι πει ο Νίκος, από 20. Λοιπόν, είναι μέσα 2, 4, 6, 8, 10, 12 Κεφτέδες. Πάμε από 20 ευρώ. Για να ενισχύσουμε το η κοπέλα, πες μου. 20, 25. 25 ένα κορίτσι απέναντι. Πού είναι ο κύριος από εδώ. 25. 25 οι Κεφτέδες. Άλλος. 25 οι Κεφτέδες. Άλλος. Εκεί. Οι Κεφτέδες 25. Άλλος. Έφυγε. Ωραία, έφυγε πιο καλός μου πελάτης. Ήτανε καλός ο καημένος. Άλλος 25. Να το κάνω με 30. Δικό σου χαλάλης. Έλα να το πάω. Λοιπόν, Αντώνη, κοπέλα, 30 ευρώ. Ο Βάιλας. Λοιπόν, λίγα ξυλαράκια στη φωτιά. Η πίστα είναι ελεύθερη για όλους. Από πάνω προς τα κάτω. Είχαμε ένα ατύχημα με τη φωτιά. Πριν από πολλά χρόνια και είμαστε λίγο επιφυλακτικοί και έτσι πρέπει να είμαστε. Αδραγαθήματα με τη φωτιά δεν κάνουμε. Λοιπόν, από πάνω προς τα κάτω. Γιάννη, πού είναι ο Βάιλας, αυτά είναι η δουλειά του. Από πάνω προς τα κάτω. Επίσης, το φαγητό είναι ελεύθερο. Θα αρχόσαστε όλοι, λίγοι, έχει για όλους φαγητό. Θα αρχόσαστε λίγοι να πάρετε. Από εδώ, ναι, εδώ λίγο αν θέλετε, θα μας αφήσετε λίγο ελεύθερο εδώ για να έρχεται ο κόσμος. Από εδώ, έτσι, μπράβο, μπράβο, να είστε καλά. Να, από εδώ θα αρχόσαστε και να παίρνετε. Καλή διασκέδαση σε όλους μας, να περάσουμε όμορφα. Ελάτε να παίρνετε φαγάκι και κρασάκι. Λοιπόν, ελάτε να παίρνετε φαγάκι σιγά σιγά, πρώτα η από εδώ, πρώτα η δεξιά και σιγά σιγά όλοι θα πάρετε, δεν θα μείνει κανένας μυστικός. Τα φασολάκια είναι ωραιότατα, εγώ ήδη τα δοκίμασα αυτό που συνέβη. Λοιπόν, για να περάσει ο πρώτος. Άι μου Γιάννη! Να κνιάσει τα ιδάνη, μπράβο παλικάρια. Κι όπου του πονεί να Γιάννη και του χρόνου άι μου Γιάννη. Άι μου Γιάννη! Χαίρομαι που βλέπω τα παιδάκια. Χαιρόμαστε να βλέπουμε τα παιδιά μας. Άι μου Γιάννη! Να κνιάσει τα ιδάνη. Κι όπου του πονεί να Γιάννη και του χρόνου άι μου Γιάννη. Πάμε. Άι μου Γιάννη. Παιδιά, να μπορούσαμε λίγο να τη μαζεύαμε τη φωτιά. Με ένα φτιάρι λίγο να τη μαζεύουμε. Μέσα εδώ μήπως έχουν κάτι λίγο, ένα φαράσι λίγο να το μαζέψουμε. Άι μου Γιάννη! Να κνιάσει τα ιδάνη. Ελάτε να παίρνετε κρασάκι. Κι όπου πονεί να Γιάννη, μπράβο κοριτσάκι μου. Και του χρόνου άι μου Γιάννη. Μαζεύετε λίγο τη φωτιά. Πάμε. Άι μου Γιάννη. Να κνιάσει τα ιδάνη. Κι όπου του πονεί να Γιάννη και του χρόνου άι μου Γιάννη. Άι μου Γιάννη.